Βρότσλαβ, η πόλη των Νάνων. Αυτή είναι η Νάνη. Θες να το κάνουμε challenge, να δούμε πώς θα βρούμε. Βρισκόμαι στη γέφυρα της αγάπης. Είναι ένα από τα πιο ρομαντικά σημεία της πόλης. Πηγαίνουμε τώρα στο παλαιότερο κομμάτι του Βρότσλαβ. Και στο πιο ωραίο. Και πάλι εδώ, σε αυτόν τον ιερό τόπο. Είναι τόσο ωραία κάθε φορά που βρισκόμαστε στο αεροδρόμιο. Αφού και να μην ταξιδέψουμε, είμαι ικανοποιημένη. Οκ, άρα πίνουμε ένα καφέ και γυρίζουμε πίσω. Τώρα που φτάσαμε ως εδώ, ας πάμε. Αφού φτάσαμε ως εδώ, ωραία. Χαίρεστε κι εσείς όταν ταξιδεύετε σε μέρη που δεν γνωρίζουν πολύ. Όταν ένας προορισμός δεν είναι ιδιαίτερα δημοφιλής, μας προκαλεί να τον ανακαλύψουμε. Το Βρότσλαβ είναι η τέταρτη μεγαλύτερη πόλη της Πολωνίας και συνορεύει με τη Γερμανία και την Τσεχία. Είναι περίπου 350 χιλιόμετρα δυτικά της Βαρσοβίας, γύρω στα 200 χιλιόμετρα ανατολικά της Δρέσδης και περίπου 300 χιλιόμετρα βόρεια της Πράγας. Εντάξει, αρκετά με τη γεωγραφία, πάμε να το ανακαλύψουμε. Εδώ είμαστε. Ωραία ήταν η πτήση μας, Αφού κοιμήθηκες και τις 3 ώρες. Εντάξει, μωρέ, είναι ωραία να κοιμάσαι ψηλά. Εντάξει, να το δεχτώ αυτό. Έχουμε δύο επιλογές τώρα που είμαστε εδώ στο αεροδρόμιο και θα μπορούσαμε να κάτσουμε στο αεροδρόμιο και να κοιμηθούμε ίσως λίγο παραπάνω, ή να πάμε στο ξενοδοχείο μας. Μας έχει κλείσει ένα πολύ ωραίο ξενοδοχείο, το CDF Travel. Ναι. Να αλλάξουμε λίγο, να βγάλουμε τα περιτά και να πάρουμε τα απολύτως απαραίτητα και να πάμε να ακολουθήσουμε το πρόγραμμα που μας έχει βγάλει το CDF Travel. Οκ. Ψήφισα. Ψηφίζω CDF Travel και ξενοδοχείο για αρχή. Οκ, εντάξει. Φεύγουμε. Και κοιμόμαστε άλλη φορά εδώ. Έλεος, μωρέ, 3 ωρίτσες κοιμήθηκα. Τίποτα. Η διαδρομή από το αεροδρόμιο μέχρι να φτάσουμε στο ξενοδοχείο μας πάντα μας αρέσει πολύ. Εκεί γίνονται οι συστάσεις. Είναι η πρώτη γνωριμία με τον προορισμό που θα ανακαλύψουμε. Πήγαμε στο ξενοδοχείο μας, αλλά το δωμάτιό μας δεν ήταν έτοιμο ακόμα. Δεν πτωηθήκαμε καθόλου όμως. Η λύση ήταν για ακόμα μια φορά το φαγητό. Ήρθαμε εδώ για να φάμε υποτίθεται παραδοσιακά πιάτα, έτσι. Ναι. Βλέπω εδώ ότι η σαξούκα
που ελπίζω να το προφέρω σχετικά σωστά, είναι αφρικανικό πιάτο ή της Μέσης Ανατολής. Να σου πω κάτι, και εσύ μου είπες πριν να πάμε να φάμε πίτσα. Τουλάχιστον αυτό είναι πιο ιδιαίτερο. Ισχύει. Και έστω ότι είναι παραδοσιακό πιάτο της Αφρικής και της Μέσης Ανατολής. Είμαστε μέσα. Α, να το. Η αλήθεια είναι ότι το εστιατόριο που επιλέξαμε, εντάξει, δεν είναι και το πιο χαρακτηριστικό του μέρους στο οποίο βρισκόμαστε, αλλά αυτά δεν είναι τα ωραία στα ταξίδια. Να εκπλήσεις ακόμα και τον εαυτό σου. Εν τω μεταξύ, ανθρώπινη παρουσία εδώ υπήρχε ήδη από την εποχή του Λίθου. Τον 10ο αιώνα όμως έγινε οργανωμένος οικισμός. Μέχρι τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η πλειονότητα των κατοίκων ήταν Γερμανοί. Η αρχιτεκτονική αλλά και ο πολιτισμός του Βρότσλαβ είχαν έντονο γερμανικό χαρακτήρα. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να γνωρίσουμε την πόλη. Ξεκινάμε από την κεντρική πλατεία του Βρότσλαβ. Ρίνεκ λέγεται. Εκεί βρίσκεται η καρδιά της παλιάς πόλης. Πολύχρωμα κτίρια, καφέ, ιστορικό δημαρχείο, όλα θα τα δούμε. Αυτή είναι μία από τις μεγαλύτερες και πιο όμορφες, θα πω εγώ, μεσαιωνικές πλατείες της Ευρώπης. Τα πολύχρωμα κτίρια που βλέπετε γύρω μου, κάποτε τα κατήχαν έμποροι και ευγενείς. Το Ρίνεκ όμως δεν είναι μόνο ένα ιστορικό κέντρο. Είναι και το σημείο εκκίνησης για να γνωρίσει κανείς το πιο παιχνιδιάρικο και σύγχρονο σύμβολο του Βρότσλαβ. Τους νάνους φυσικά. Στα πολωνικά λέγονται κράσναλε. Οι νάνοι δεν ξεκίνησαν ως τουριστικό αξιοθέατο. Η ιστορία τους είναι βαθιά πολιτική. Συνδέεται με την αντίσταση απέναντι στο κομμουνιστικό καθεστώς της Πολωνίας τη δεκαετία του 80. Βένια, έλα να δεις. Αυτή είναι η Νάνη που είχαμε ψάξει ότι έχει η πόλη διάσπαρτα τοποθετημένη. Εντάξει. Και πριν το σκεφτόμουν και βρήκες, όχι ένα, βρήκες τους 3 πρώτους. Θες να το κάνουμε challenge, να δούμε πώς θα βρούμε. Εννοείται. Ξεκινάμε με 3, καλή αρχή. Το δίνω όμως, εσύ τους βρήκες. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Πάμε να δούμε πώς θα μαζέψουμε. Ωραίοι είναι. Πολύ. Την εποχή του στρατιωτικού νόμου στην Πολωνία, οι αρχές έσβηναν αντικυβερνητικά συνθήματα από τους τοίχους, βάφοντάς τα με άσπρες κοιλίδες. Οι ακτιβιστές άρχισαν τότε να ζωγραφίζουν μικρούς πορτοκαλί νάνους πάνω σε αυτές τις κοιλίδες. Ένα από τα πιο διάσημα γεγονότα ήταν η πορεία των νάνων το 1988. Χιλιάδες άνθρωποι βγήκαν στους δρόμους φορώντας πορτοκαλί καπέλα νάνων και φωνάζοντας σατιρικά συνθήματα υπέρ της ελευθερίας των νάνων. Το 2005 άρχισαν να εμφανίζονται οι μικροσκοπικοί μπρούτζινοι νάνοι που γνωρίζουμε σήμερα. Και 6. Στο Ρίνεκ συναντάμε και τη βασιλική της Αγίας Ελισάβετ.
Είναι ένας εντυπωσιακός γοτθικός ναός του 14ου αιώνα. Θεωρείται ένα από τα σύμβολα του Βρότσλαβ. Για αιώνες ήταν η πιο σημαντική λουθυρανική εκκλησία της περιοχής πριν ξαναγίνει καθολική μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Κοιτάζοντας το Βρότσλαβ από ψηλά, βλέπεις τη συνύπαρξη του παλιού με το νέο. Το παλιό δημαρχείο είναι ένα αληθινό κόσμημα γοτθικής αρχιτεκτονικής. Η κατασκευή του διήρκεσε περισσότερα από 250 χρόνια. Ο γοτθικός ναός της Αγίας Μαρίας της Μαγδαληνής στέκεται επιβλητικός εδώ και 7 αιώνες. Η γέφυρα των μαγισσών ενώνει τους δύο πύργους, κουβαλώντας παλιούς θρύλους και προσφέροντας μια μοναδική πανοραμική θέα σε ολόκληρη την παλιά πόλη. Μια μικρή διακοπή για να σε ευχαριστήσουμε που είσαι εδώ. Αν σου αρέσει αυτό το βίντεο, δείξε μας τη στήριξή σου με ένα like. Και αν θες να γίνεις συνταξιδιώτης μας, κάνε τώρα εγγραφή στο κανάλι μας για να ενημερώνεσαι για κάθε νέο μας βίντεο. Ας συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Λοιπόν, Βένια, σήμερα θα έχει κρύο, 9 βαθμούς και ανέμους και πολύ περπάτημα. Οκ. Έλα λίγο να δεις τι έχω πάρει μαζί μου. Βασικά είναι ιδανικά για όσα είπες. Τι είναι? Λοιπόν, έλα λίγο, θέλω να δοκιμάσεις αυτή την κρέμα. Το ξέρω ότι δεν βάζεις κρέμες. Αλλά... Δεν βάζω ποτέ τέτοιες. Για δες. Αυτή νομίζω θα σ' αρέσει. Και μήπως να αρχίσω να βάζω? Πολύ ωραία είναι. Και απορροφήθηκε εύκολα, έτσι δεν είναι? Ναι. Μύρισέ τη. Είναι τα αγαπημένα μου βούτυρα κακάο και καϊτέ. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Νομίζω και εμένα. Να σου πω πριν φύγεις, πάρε και αυτό μαζί σου και θα με θυμηθείς. Οκ. Και αφού πήραμε μαζί μας τα φυτικά προϊόντα Σαμοβάρ, που παρασκευάζονται με ήπιες και φιλικές προς το περιβάλλον μεθόδους, αγάπη και πολύ μεράκι, ξεκινήσαμε να γεμίζουμε τη μέρα μας με νέες εικόνες από το γοητευτικό Βρότσλαβ. Και αφού μιλάμε για το Βρότσλαβ, γιατί άλλο θα μπορούσαμε να μιλούσαμε άλλωστε, να σας πω ότι μέχρι το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου η ονομασία της πόλης ήταν Μπρεσλάου. Παρόλο που το Βρότσλαβ δεν άλλαξε ποτέ θέση στο χάρτη, βρέθηκε να ανήκει σε διαφορετικά κράτη πολλές φορές κατά τη διάρκεια της ιστορίας του. Υπήρξε διαδοχικά υπό πολωνική, τσεχική, αυστριακή, πρωσική και γερμανική κυριαρχία μέχρι να ξαναγίνει πολωνικό μετά το 1945. Το Βρότσλαβ είναι από τα πιο σημαντικά πανεπιστημιακά κέντρα της Πολωνίας με μεγάλο φοιτητικό πληθυσμό που κάνει την πόλη πιο ζωντανή. Θα πάμε πρώτα για έναν καφέ στην πλατεία, έτσι για να το ζήσουμε κι εμείς σαν ντόπιοι και μετά θα συνεχίσουμε την εξερεύνηση. Εδώ εντελώς τυχαία είπα να διαβάσω το παραμύθι που έχω γράψει. Ο Νέμοντας και το πελώριο κάστρο λέγεται. Τυχαία το αναφέρω κι αυτό. Δεν ξέρω αν το παρατήρησες, αλλά παρήγγειλα πάλι Dei Ticino. Δεν το παρατήρησα γιατί δεν είναι και τόσο baby αυτό. Αλλά οτιδήποτε μπορεί να θυμίζει μπριζ,
Μίλησέ μου για τον baby τσίνο που πίνεις. Λοιπόν, πρώτη φορά στη ζωή μου πίνω baby τσίνο και έχω ενθουσιαστεί. Δεν ήξερα καν ότι υπάρχει. Καταλαβαίνεις το. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Επίσης, πέρα τον baby τσίνο, θυμίζουν και εδώ πράγματα μπρίζε, τις επιζώντες plus 6. Ισχύει, ναι. Και έχουμε να δούμε και σήμερα. Άντε να δούμε. Ήρθες. Ήρθα. Βρήκα τον 7ο. Α, βρήκες τον 10ο. Έλα ρε Θήριο, βρήκες άλλους 3. Βρήκα άλλους 3 όπως ερχόμουν τώρα. Να σου πω, μετράνε εδώ όλοι αυτοί. Κοίτα πόσους βρήκα. Να σου πω κάτι, αν δεν βρούμε πολλούς για το challenge, θα μετρήσουμε αυτούς. Τέλεια, δέχομαι. Ωραία, πάμε να δούμε. Το Στάρε Γιάτκι είναι ένα μικρό ιστορικό στενό που στο παρελθόν αποτελούσε την περιοχή των κρεοπολών. Εδώ γινόταν εμπόριο κρέατος ήδη από το Μεσαίωνα. Έχει μετατραπεί σε ένα ήσυχο και καλλιτεχνικό στενό με μικρές γκαλερί και εργαστήρια. Διατηρεί ακόμα στοιχεία από την παλιά του χρήση, όπως το μνημείο με τα ζώα σε φυσικό μέγεθος που θυμίζει την ιστορία του. Άλλοι 2, κοίτα εκεί. Α, χάνουμε το μέτρημα, Ωραίοι. Πηγαίνοντας προς το σύγχρονο κομμάτι της πόλης, η αρχιτεκτονική αλλάζει αισθητά. Εδώ βλέπουμε μοντέρνα κτίρια, εμπορικούς δρόμους, λειτουργικό αστικό σχεδιασμό που δείχνει την εξέλιξη του Βρότσλαβ σε σύγχρονη ευρωπαϊκή πόλη. Για να πούμε όμως την αλήθεια, το παλιό είναι αλλιώς. Το Βρότσλαβ είναι χτισμένο πάνω στον ποταμό Όντερ, Όντρα στα πολωνικά. Η πόλη απλώνεται σε πολλά νησιά και συνδέεται με πάνω από 100 γέφυρες, γι' αυτό και συχνά αποκαλείται Βενετία της Πολωνίας. Ο Όντρα διασχίζει την πόλη και δημιουργεί πολλά κανάλια και παραποτάμους. Χάρη σε αυτόν, το Βρότσλαβ έχει νερό παντού, γέφυρες και φυσικά νησάκια. Η γεωγραφική θέση του Βρότσλαβ το έκανε ιστορικά πολύ σημαντικό εμπορικό και πολιτιστικό κέντρο. Για αιώνες επηρεάστηκε από τον τσεχικό, αυστριακό και γερμανικό πολιτισμό. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, μεγάλο μέρος της πόλης είχε καταστραφεί και ξαναχτίστηκε σχεδόν από την αρχή. Τα τελευταία χρόνια έχει εξελιχθεί σε σημαντικό οικονομικό και τεχνολογικό κόμβο με μεγάλες διεθνείς εταιρείες να έχουν γραφεία εδώ. Ο δρόμος μας καταλήγει στη γέφυρα Τούμσκι, με τα λουκέτα των ερωτευμένων που ενώνει το σύγχρονο κέντρο με το ιστορικό νησί Όστρουφ Τούμσκι. Βρισκόμαι στη γέφυρα των Κλειδαριών ή αλλιώς στη γέφυρα της Αγάπης. Είναι ένα από τα πιο ρομαντικά σημεία της πόλης. Εδώ έρχονται συχνά τα ζευγάρια και κλειδώνουν την αγάπη τους. Διασχίζοντας την ιστορική γέφυρα των ερωτευμένων, μεταφερόμαστε αμέσως σε ένα σκηνικό που μοιάζει να έχει σταματήσει στο χρόνο, με πλακόστρωτα δρομάκια και παραδοσιακούς φανοστάτες αερίου. Εκεί βρίσκεται και ο καθεδρικός ναός του Αγίου Ιωάννη του Βαπτιστή και αποτελεί εμβληματικό ορόσημο του Βρότσλαβ.
Αυτός ο επιβλητικός γοτθικός ναός του 13ου αιώνα ξεχωρίζει για τους δίδυμους πύργους του, οι οποίοι προσφέρουν μια μοναδική πανοραμική θέα σε ολόκληρη την πόλη και στον ποταμό Όντερ. Αρχικά, το νησί του Καθεδρικού ήταν ένα απομονωμένο νησί μέσα στον ποταμό Όντερ και η εικόνα του δεν θύμιζε σε τίποτα τη σημερινή ήσυχη εκκλησιαστική συνοικία. Παρέμεινε νησί για εκατοντάδες χρόνια. Το 1824 όμως οι αρχές της πόλης αποφάσισαν να μπαζώσουν έναν από τους παραποτάμους του Όντερ για λόγους πολεοδομικού σχεδιασμού. Εντάξει, Είναι τέλεια. Από εδώ πηγαίνουμε τώρα στο παλαιότερο κομμάτι του Βρότσλαβ. Από εδώ ξεκίνησε. Και στο πιο ωραίο. Ναι. Πάμε. Πάμε να το περπατήσουμε. Θέλετε κι άλλο Travel Diary? Αν ναι, ακολουθήστε μας στα social media και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube. Θα βλέπετε πρώτοι τα νέα ταξιδιωτικά μας βίντεο και τις εκπομπές μας.